Λοιπόν, σήμερα έχω κέφι να ξεσκίσω. Με τι πουτσα ρε μπόκολη, με τσουτσουρίκα σου την μπάμια. Κόψεις μαλακίες ρε μαλάκα, αφού ξέρεις. Εντάξει, δεν μου σηκώθηκε σε μια φάση. 2 φορές έγινε μπόκολη. 2. Θα το βρω το μπουσταράκι, θα του γαμίσω τη μάνα. Μπορεί και τον πατέρα. Το παλιό μπούστι. Να του πλάσεις τα αρχίδια. Τι κάνεις εδώ ρε μπόκολη? Τι θες ρε πουστάρα εδώ πέρα? Θέλω να με ξεσκίσεις. Φύγε από εδώ μαλάκα, πούστιδες δεν γαμάω. Πόσες φορές σας το πω? Τραβέλια μπορεί που και που να ρίξω κανένα πούτσο. Γιατί δεν είναι μπόκολη? Και εμείς είμαστε αληθεοποιοί πούστιδες. Έλα ρε μαλάκα, ψωνάρα. Θες να γαμηθείς κιόλας? Στο διάλογο ρε παλιόβλο ρε μπόκολη. Άντε και γαμίσου, χωρίς κανένα γκούρι στον κόλο σου μαλάκα. Εσύ το διάλο. Να ρε μαλάκα. Μαλάκες, πούστιδες, γαμημένοι, κολοπεδαράδες. Κάντε στην πάντα ρε κολόπεδα κι εσείς. Θα σ' γαμίσω.